Επανήλθαμε στο αύριο της υγείας, μέρος δεύτερο. Μπορεί να είμαστε λίγες μέρες πριν τα Χριστούγεννα, όμως εμείς θα μιλήσουμε για ανθρώπινο πόνο. Ένα θέμα πολύ ιδιαίτερο, πολύ ευαίσθητο. Λοιπόν, και ενώ αυτή την ερώτηση την είχα σκεφτεί και την ήθελα για το τέλος, θα τη ρωτήσω πρώτα και στην αρχή. Και τι θα ρωτήσω τον καλεσμένο μας, αναισθησιολόγο και αλογολόγο, τον οποίο ευχαριστώ που είναι κοντά μας, τον κύριο Αργύρη Λεμονή, για να συζητήσουμε αυτό το πολύ ιδιαίτερο θέμα. Εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ένα ερώτημα φιλοσοφικό. Το ήθελα για το τέλος, αλλά θα το κάνω στην αρχή. Πιστεύω ότι μπορείτε να το απαντήσετε λόγω της πολυετούς πείρας σας. Λοιπόν, ο πόνος τελικά τον άνθρωπο τον κάνει πιο ευαίσθητο ή πιο σκληρό? Αν κάνει πιο ευαίσθητο, πιο σκληρό τον άνθρωπο, τον κάνει πιο ευαίσθητο. Όχι πιο σκληρό. Όχι πιο σκληρό. Είναι μια αίσθηση που δύσκολα μπορεί να την αντιμετωπίσει ο άνθρωπος. Βέβαια. Δύσκολα, πολύ δύσκολα. Είναι πολλές φορές πολύ πάνω από τις δυνάμεις του. Πολύ πάνω από τις δυνάμεις του. Παρότι λέμε ότι ο άνθρωπος έχει φοβερές δυνάμεις, μπορεί να αντέξει τα πάντα. Ναι. Όχι, ο ανθρώπινος, η αίσθηση του πόνου δύσκολα αντέχεται. Δύσκολα αντέχεται και πολλές φορές, σχεδόν το 80% των ανθρώπων που πονάνε χρόνια, δεν μιλάμε για έναν οξύ πόνο, που πονάνε χρόνια, τα περισσότερα άτομα οδηγούνται σε κατάθλιψη. Τα περισσότερα άτομα. Και βέβαια με επιπτώσεις και στο οικογενειακό τους περιβάλλον. Και στο οικογενειακό τους περιβάλλον. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα πρέπει να κάνω σωστά την εισαγωγή, αφού είπα το φιλοσοφικό μου ερώτημα στο ξεκίνημα. Θα μιλήσουμε για ιατρείο πόνου, για παρηγορική φροντίδα. Όλα αυτά είναι γνωστά στο εξωτερικό. Πολλά χρόνια τώρα θα μας τα πει και ο γιατρός. Εδώ και 3 χρόνια όμως και στην Ελλάδα, σε κέντρα και κλινικές, υπάρχουν αντίστοιχα τμήματα που χειρίζονται και διαχειρίζονται μάλλον τον ανθρώπινο πόνο. Οπότε, γιατρέ, να μας πείτε, όταν λέμε ιατρείο πόνου, τι εννοούμε? Όταν λέμε μια κλινική, ένα νοσοκομείο δημόσιο ή μη διαθέτει ιατρείο πόνου, τι σημαίνει αυτό? Ναι. Καταρχήν να σας διορθώσω ότι είναι πολλά χρόνια. Το ιατρείο πόνου είναι πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Τώρα αρχίζει και αναπτύσσεται. Ναι. Πάρα πολλά. Είναι πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Ναι. Αυτή τη στιγμή τι είναι ιατρείο πόνου? Θα ξεκινήσω διαχωρίζοντας ότι τον πόνο το διαχωρίζουμε σε οξύ και χρόνιο. Ο οξύς πόνος είναι μια ευλογία για τον άνθρωπο, γιατί μας ειδοποιεί για κάτι που συμβαίνει στον οργανισμό μας και πρέπει να διορθωθεί. Δηλαδή, όταν πονάει το στήθος μας, πάμε στο γιατρό και σταματάμε να προχωράμε, σταματάμε να κάνουμε και γλιτώνουμε ένα έμφραγμα και βλέπουμε τι έχουμε. Αυτό είναι ο οξύς πόνος. Εμείς θα ασχοληθούμε με το χρόνιο πόνο. Ο χρόνιος πόνος είναι ο πόνος. Και όταν λέμε, συγγνώμη, όταν λέμε χρόνιο πόνο, εννοούμε από 3 μήνες και πάνω. Διάρκεια, έτσι. Ακριβώς. Ο χρόνιος πόνος είναι ο πόνος που διαρκεί πάνω από 3 μήνες και διαρκεί γιατί? Γιατί δεν υπάρχει τρόπος να θεραπεύσουμε την αιτία η οποία τον προκαλεί. Ναι. Δεν μπορεί να γίνει κάποιο χειρουργείο για κάποιους λόγους, τα φάρμακα δεν μπορούν να τον αντιμετωπίσουν. Άρα λοιπόν το ιατρείο πόνου ασχολείται με το χρόνιο πόνο και όχι με τον εξή. Ωραία. Παρότι στην πορεία της εκπομπής εμείς θα το πούμε πιο κάτω, επειδή αποτέλεσε έτσι ερώτηση κάποιων ανθρώπων που ενημερώθηκαν εν πάση περιπτώσει για το θέμα, επειδή είπα ότι θα συζητήσουμε αυτό το θέμα απόψε, ότι θα μιλήσουμε και πώς αντιμετωπίζουμε τον πονοκέφαλο αλλά και τον καρκίνο. Δηλαδή θα πούμε και κάτι πιο απλό, όπως είναι ο πονοκέφαλος, που πολλοί κόσμος υποφέρει από πονοκεφάλους, πολλές κυρίες έτσι κτλ. Λοιπόν, είπαμε τι είναι το ιατρείο πόνου, είπαμε ποιον πόνο αντιμετωπίζει ανάλογα με τη διάρκεια του. Ποια είναι η επιστημονική ομάδα, από τι ειδικότητες απαρτίζεται η ομάδα αυτή που συνθέτει το ιατρείο πόνου? Το ιατρείο πόνου το συνθέτει μια επιστημονική ομάδα, η οποία αποτελείται κυρίως από αναισθησιολόγους. Αυτό γιατί? Γιατί εμείς αναισθησιολόγοι κατά τη διάρκεια των χειρουργείων σκοπός μας είναι πάντα να μην πονάει ο ασθενής. Άρα γνωρίζουμε πολύ καλά αυτό το τομέα, σύν ότι περνώντας τα χρόνια με την πρόοδο της επιστήμης μπορούμε και εκτός από γενική αναισθησία μπλοκάρουμε κάποια νεύρα, τα οποία έτσι γίνεται αναισθησία χωρίς γενική νάρκωση. Έτσι έχουμε μία πλήρη εικόνα του τι συμβαίνει με τον πόνο. Καταφέρνετε δηλαδή, αν καταλαβαίνω καλά, για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, να σταματάτε την πορεία του πόνου προς τον εγκέφαλο? Βεβαίως. Αυτή είναι η προσπάθεια που κάνετε? Η προσπάθεια, ναι, θα το αναπτύξω και στη συνέχεια, αλλά αυτό είναι ο κύριος στόχος. Αυτό κάνουν και τα φάρμακα. Εκτός από τους αναισθησιολόγους, σημαντικό ρόλο σε ένα ιατρείο πόνου παίζει και ο ψυχολόγος. Και αυτό γιατί? Γιατί ο πόνος οδηγεί, όπως σας είπα, σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό σε κατάθλιψη. Άρα εκεί πρέπει να βοηθήσει ο ψυχολόγος. Και σε ένα άλλο τομέα, όταν πονάμε χρόνια, ο πόνος ο οποίος αισθανόμαστε έρχεται και εγκαθιδρύεται στον εγκέφαλο. Ακόμα και να φύγει η αιτία που τον προκαλεί, ο κόσμος αισθάνεται ακόμα τον πόνο, ο ασθενής. Και με κάποιες πρακτικές και τεχνικές οι ψυχολόγοι μπορούν να αντιμετωπίσουν και αυτό το πρόβλημα. Εκτός από τους αναισθησιολόγους
οι οποίοι ο καθένας είναι εξειδικευμένος και σε κάποιο κομμάτι στην αντιμετώπιση πόνου. Έχουμε και συνεργάτες ιατρούς άλλων ειδικοτήτων, γιατί καταλαβαίνετε ότι έρχονται σε εμάς προβλήματα μυοσκελετικά, καρκίνος, κεφαλαργίες. Άρα όλοι οι συνάδελφοι είναι νευρολόγοι, ορθοπαιδικοί. Είναι πάντα δίπλα μας στο ιατρείο πόνου και όλοι μαζί, συζητώντας για τον κάθε άρρωστο, βγάζουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο θεραπείας, ώστε να κάνουμε ό,τι το δυνατόν καλύτερο, όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα για τον ασθενή. Μάλιστα. Οπότε, να πούμε έτσι λίγο συνοπτικά, οι ειδικότητες ποιες είναι? Είναι ψυχολόγος, είναι. Ψυχολόγος, αναισθησιολόγος είναι οι κύριες ειδικότητες και συνεργάτες γιατροί είναι οι συνεργάτες άλλων ειδικοτήτων, όπως νευρολόγοι, ανάλογα την κάθε πάθηση. Ορθοπαιδικός, ας πούμε, αν έχει να κάνει. Ορθοπαιδικός αν έχουμε μυοσκελετικά, ογκολόγος αν έχουμε καρκίνο, χειρουργό αν έχουμε κάτι άλλο, νευρολόγο έχουμε κεφαλαργίες. Ωραία. Δώστε μου λοιπόν τώρα, γιατί εγώ πήγα στα δύο άκρα, στον πονοκέφαλο και στο καρκίνο. Δώστε μου λοιπόν τώρα για να κάνουμε έτσι συζήτηση και να πούμε περισσότερα πράγματα για το ιατρείο πόνου, μερικά παραδείγματα παθήσεων που προκαλούν πόνο και εσείς μπορείτε να αντιμετωπίσετε. Και πάμε να πούμε από τα πιο απλά έως τα πιο σύνθετα. Θα χωρίσουμε για να μπορέσουμε να το καταλάβουμε. Θα χωρίσουμε σε κατηγορίες. Είναι ο μυοσκελετικός πόνος. Ο πόνος δηλαδή που προκαλείται αρθρώσεις, μύες, στένοντες. Από εκεί και το πέρα βλέπουμε κιόλας, βλέπετε και το monitor εδώ αν θέλετε. Ωραία. Μετά το μυοσκελετικό πόνο, μετά έχουμε τον πόνο που προκαλείται από τα νεύρα, τον νευροπαθητικό πόνο. Εκεί είναι κεφαλαλγίες και οποιαδήποτε άλλος πόνος προκαλείται από κάκωση ή βλάβη νεύρων. Μετά έχουμε τον πόνο τον σπλαχνικό. Εκεί έχουμε πόνο από τα σπλάχνα. Και εκεί έχουμε και τον πόνο του καρκίνου, από τον καρκινικό πόνο. Πνεύμονα εννοούμε και τα σχετικά. Πνεύμονα, διάμεση κυστίτιδα, πιελικός πόνος που πονάει. Και μετά υπάρχει και ο συμπαθητικός πόνος, που αυτός είναι ένας πόνος ιδιαίτερος. Και λέγεται συμπαθητικός αυτός. Ναι, γιατί για παράδειγμα όταν γίνεται μια μεγάλη κάκωση, χτυπήσουμε κάπου το χέρι μας, μπορεί να γίνει καλά το χέρι μας, αλλά δημιουργείται μια υπερδιέγερση, όπως λέμε, του συμπαθητικού συστήματος και αυτό προκαλεί ένα χρόνιο πόνο, ο οποίος δεν έχει σαν αρχή και σαν αιτία τον χτύπημα, ενώ έχει περάσει όμως, έχει υπερδιεγερθεί το συμπαθητικό μας σύστημα και εκεί προκαλείται πόνος, τον οποίο τον αντιμετωπίζουμε με συγκεκριμένο τρόπο.